Λοιπόν, speedrun. Μέσα σε 10 λεπτά βρίσκω sample, φτιάχνω beat και κάνω και freestyle πάνω. Και γαμάω και δέρνω. Απλά δεν έχω sample. Για δω τι έχω κατεβασμένα. Ή όχι. Όπα. Το καλό το πράγμα. Μπα όχι. Τους πάει. Όπα ρε. Τι είναι αυτό? Α, έχει φωνή. Να ψοφήσει η καριόλα. Κάτσε ρε μαλάκα. Δεν είναι αυτό. Σκάσε! Ωραία. Κρύβος εδώ το καβά. Πού είναι η μαλακία, να το. Τουνγκ, τουνγκ. Ωραία πάει. Αν το πάω γρήγορα. Α, εδώ ξέρω εγώ. Ναι, μόνο τέτοια συνάρτητα θα χρησιμοποιήσω. Δεν μου παπίλα ξεκάθαρη. Εντάξει. Όχι, όχι. Μπα. Όχι ρε πούστη, θέλει ένα δυνατό. Δεν πειράζει, το αφήνω. Καλύτερα θα πήγαινε. Ναι, κάπως έτσι. Αλλά
Μπα. Μου τους πάει λίγο το τελευταίο μέρος της λούπας για να δω λίγο. Εντάξει. Κάπως έτσι θα πάει καλύτερα. Μην είναι και πολύ βαρετό, ξέρω εγώ. Κομπλέ αυτό. Να δω καλά. Εντάξει. Τώρα λίγο μαλακίες, ξέρω εγώ. Τι άλλο να βάλω στο beat. Ωραία, συμπλήρωσα τα 8 λεπτά βλέπω περίπου, οπότε τώρα πρέπει να κάνω freestyle. Λοιπόν, το beat δεν είναι ακόμα έτοιμο ρε κολογέι. Μαλάκα δεν με νοιάζει ο κάθε πούστης τι λέει. Δεν είναι έτοιμο το beat ενώ κάνω freestyle. Θα βάλω στα hi-hats delay για να ταιριάζει πιο πολύ. Φάει το πουλί, είσαι γκέι μωρή, τραβεστή, θα σου κόψω το πουλί. Θα σε κάνω trance, κάνω μπαμ μες στα trams. Όταν μπαίνω σαν να είμαι Ταλιμπάν, βγάζω τα guns, Bin Laden. Σε λέω στο σπίτι σου αεροπλάνα, σου αγάμισα τα πλάνα. Σου άλλαξα την πίστη, σου γάμισα τη μάνα και τώρα είναι μουσουλμάνα. Τη γαμάω στην αλάνα. Είναι φρούτι, κουστάρα, βάζω στο κόλλο της μπανάνα και ένα mango. Λυρκοστάκι, σφεύγω και λένε where did the man go. Στο κόλλο σου μωρή πουτάνα, βαράς χαρμάνα. Black σου γαμάει τη μάνα και σου παίρνει το κεφάλι. Η μάνα σου μου δίνει κεφάλι, αλλά χαλάλι. Το πούτσο μου ρουφάει μετά χορεύει χαλιγκάλι. Πάνω στο χάλι είναι ένα μαύρο χάλι. Παίζει με μπάλες σαν τον Γκάλι, παίζει μπασκετάκι σαν παιδάκι. Με τις πουτσότριχες μου κάνει γαλιανάκι. Λες και είναι απόκριες γιορτή. Όπα τι, θέλει να τραβήξει το πουλί. Σαν το προκρούστη, της λέω πάρ' τη πουτσα μου και λούστη. Στο μπάνιο, τράβα τις πουτσότριχες μου λες και παίζεις μπάντζο. Μετά κάνε μου blowjob. Είμαι άνερος μαλάκα, έχω no job. Δεν έχω job, αλλά βγάζω money σαν το Steve Jobs. Και με ρωτάς πως είμαι μέγιστάνας. Έτσι το ζω είναι το lifestyle. Εσύ έχεις το lifestyle της πουτάνας. Από κόλλο τον τρως και βάζεις την μπανάνα. Γιατί σε φρούτι, τούτη φρούτι. Πάρ' την πουτάνα από εδώ ρε τι είναι τούτη. Είπα και σε έδειξα με το δάχτυλο. Μετά στο έβαλα στο κόλλο σου και φτάσε ως το 12 δάχτυλο. Άντε γαμίσου.